για να γίνω εδώ. Θα σου γράφεις ένα πέρα από τα χρώματα. Θα πάω στα καφέ, φεγγάρι και προδόματα. Θα σου γράφεις να βάζω το καψελά και θα μου λύγεις το μόνοι στα σοκαφία. Θα σου αφήσω στο μάθα στο μαθιάτο. Θα κάνεις πάνω κάνει το κοντά στο παραποτό. Θα κάνεις κάτι στο πλάι σου, θα κάνεις στο πλάι του λιτό. Ένας κύριος με τα πάντα. Θα μου στείλανε τον ουρανό με θύματα και θα μας αφήσει και από μόνοι μας. Τέλος πάντων από τίποτα θα είναι. Και αυτή η ζωγραφιά μας.